Ανήλικοι Ρωμά έχουν γίνει ο φόβος και ο τρόμος στην Πάτρα. Η κατάσταση έχει ξεφύγει αφού καθημερινά τα ανήλικα παιδιά κυκλοφορούν στους δρόμους της πόλης και κλέβουν τσάντες και πορτοφόλια από ανυποψία στους πολίτες. Μπήκε μέσα, πήρε τα λεφτά του παιδιού, τις κάρτες, την ταυτότητα, τα λεφτά και έφυγε. Σε ποια περιοχή? Δηλόγου. Πονοκέφαλο και για τους καταστηματάρχες στο κέντρο της Πάτρας τα ανήλικα παιδιά, αφού κινούνται σε ομάδες και μπαίνουν μέσα στα καταστήματα αρπάζοντας ό,τι βρουν μπροστά τους. Σε κυνηγητό επιδίδονται καθημερινά οι καταστηματάρχες. Δεν είναι κατάσταση αυτή, αλλά και τι μπορεί να γίνει. Από τη στιγμή που δεν επεμβαίνει η πολιτεία, η επίσημη πολιτεία να κάνει κάτι, ο καθένας τι μπορεί να κάνει. Είναι δραματική η κατάσταση, βέβαια ευθυνόμαστε και εμείς, γιατί θες από λύπηση, θες από ήκτο. Τροφοδοτούμε αυτή την κατάσταση. Δεν πρέπει να σταματήσει κάποια στιγμή αυτό το νόμο. Πάντως δεν υπάρχει και ουσιαστική λύση, γιατί ακόμα και αν υπάρξει σύλληψη αυτών των παιδιών που μπορεί να κλέβουν, δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Εντάξει, όχι βέβαια, είναι ανήλικα τα παιδιά, ευθύνονται κάποιοι άλλοι. Αξίζει να σημειωθεί πως μια ακόμη κοινωνική πληγή για την πόλη είναι και τα ανήλικα παιδιά που βρίσκονται σε αρκετά φανάρια της Πάτρας, τα οποία μάλιστα παρουσιάζουν και ιδιαίτερα επιθετική συμπεριφορά, φτύνοντας και βρίζοντας τους οδηγούς όταν δεν τους δίνουν χρήματα. Από ό,τι βλέπω και στα φανάρια έχουν γίνει και συμμορίες μικρών παιδιών, που μεταξύ τους έχουν κάνει γκέτο κάποια συγκεκριμένα φανάρια και τσακώνονται μεταξύ τους. Δυστυχώς. Δραματική κατάσταση. Δραματική. Λύσεις υπάρχουν σε όλα τα προβλήματα. Το θέμα είναι κατά πόσο θέλει ο καθένας και ειδικά η πολιτεία να δώσει τις λύσεις. Η πολιτεία είναι αυτή, λέτε, που πρέπει να δώσει. Λογικά, εντάξει, εμείς σαν λαός να κάνουμε εντάξει, του δώσαμε 1 ευρώ 2, μια φορά, 2, 3, 5 φορές. Πόσο να του δώσεις και τι. Έχουμε δει πλέον και φαινόμενο που ο κόσμος, μην αντέχοντας άλλο αυτή την κατάσταση, ξεφεύγει, τα κυνηγάει πολλές φορές. Και εγώ το κυνηγάω. Έρχονται με ένα εργαλείο εκεί με το νερό στο παμπρίζ του αυτοκινήτου, σαν και καλά σου καθαρίσει. Εντάξει, του λέω, αν έχω πάρε 10 λεπτά εκεί και ξεφορτώσουμε. Και εγώ το κυνηγάω, αλλά εντάξει, δεν είναι λύση τώρα το κυνηγάμε.